Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Αν λοιπόν θέλεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι, έτσι, πάτησε το κουδουνάκι, από εκεί πέρα πάτησε το hype σου, γράψε τα σχόλιά σου και σε ευχαριστώ θερμά για αυτό. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας σήμερα ποιο είναι, για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. 5 κύπελα. Μία δύσκολη κάρτα, γιατί λέει ότι είστε σε μία κατάσταση που έχετε μάθει για κάποιο άλλο πρόσωπο, το μάθατε πρόσφατα και έχετε πολύ θυμό μέσα σας και μία απογοήτευση η αλήθεια είναι, γιατί λέτε ότι νιώθω ότι με έχει εγκαταλείψει κάποιος, ότι τελικά δεν ήταν αγάπη όλο αυτό που είχαμε, τι ήταν τέλος πάντων, και όπως βλέπεις και στην εικόνα, ειδικά αν έμαθες κάποιο πρόσωπο συγκεκριμένο εδώ, δείχνει ότι το γνωρίζεις αυτό το πρόσωπο και προσπαθούσε να σου κρυφτεί. Λοιπόν, έδωσες ευκαιρίες στο παρελθόν, στο τώρα θεωρείς ότι αυτοί οι δύο σε θυσιάσανε, και κάτι άλλο που λέει εδώ πέρα, ότι ο σύντροφός σου, το άτομο που σε ενδιαφέρει τέλος πάντων, είναι κάτι σαν εθισμένο σε αυτό, δηλαδή έδωσες και ξανά έδωσες ευκαιρίες, αλλά μέχρι στιγμής δείχνει ότι δεν έχει αλλάξει. Δεν ξέρω βέβαια αν θα το κάνει, αλλά το θέμα αυτό που ξέρω είναι ότι σε θυσίασε ακόμη μία φορά με τον κρεμασμένο, σε άφησε πίσω και περίμενες εσύ με μία δική σου αυτοθυσία και μία αβεβαιότητα, περιμένεις αυτόν τον άνθρωπο να έρθει και με μία περιφρόνηση. Δηλαδή, ειδικά αν είναι γνωστό το άτομο όπως βγάζει εδώ, τώρα δεν ξέρω για ποιον είναι όλο αυτό, έτσι, αλλά δείχνει ότι είναι γνωστό το άτομο που υπάρχει ανάμεσά σας και σας νευριάζει αυτό πάρα πολύ, ότι πιστέψατε σε αυτά τα δύο άτομα κατά κάποιον τρόπο, ότι τους είχατε ένα είδος εμπιστοσύνης, να σου το πω έτσι. Οκ. Για να δούμε. 6 πεντάκτηνα, αρχίζεις τώρα και κοιτάς λίγο κάπως να τα συμμαζέψεις τα πράγματα, να κοιτάξεις τον εαυτό σου και λες ότι θα κάνω μία επιλογή εδώ, το παλεύω ούτως ή άλλως, θα στηρίξω μόνη μου τον εαυτό μου ή μόνος μου, αν είσαι αγόρι που ακούς, και γενικά δείχνει ότι είσαι σε μια φάση που αρχίζεις και ζητάς βοήθεια, πολύ σημαντικό αυτό, ζητάς από ανθρώπους να σε υποστηρίξουν και θα σε υποστηρίξουν. Τώρα, τι είδος είναι αυτό η στήριξη, είναι κάποιος ψυχολόγος, είναι κάποιος φίλος, γενικά δείχνει ότι θα μπει σε μια τέτοια κατάσταση να σε βοηθήσει κάποιος, η κοινότητά σου τέλος πάντων, και γενικά είσαι σε μια φάση που αρχίζεις τώρα σιγά σιγά και παίρνεις τα πάνω σου. Ακριβώς, από τα 6 πεντάκτηνα πήγαμε στα 4, που λες ότι τέρμα η ανασφάλεια, θα κοιτάξω να νιώσω ασφάλεια εγώ, να κάνω κάποια πράγματα, να επενδύσω σε μένα, να επενδύσω στα επαγγελματικά μου, να με προστατεύσω τέλος πάντων, γιατί εδώ πέρα είχε ξεφύγει το πράγμα. Και επίσης δείχνει η κάρτα με τα 4 ξέφη ότι όντως επιμένουν οι κάρτες ότι μπορεί να είναι μια σχέση η οποία έχει να κάνει με κρυφά πρόσωπα, δηλαδή να είναι παράδειγμα η γυναίκα του φίλου του άντρα σου. Να σου το πω κάπως έτσι. Το δείχνει πολύ ξεκάθαρα αυτό. Ή κάποιο πρόσωπο το οποίο σου λέει είναι πολύ κοντά σου, ήτανε πολύ κοντά σας, οποιοδήποτε πρόσωπο. Τη βλέπω δηλαδή λίγο έτσι, λίγο τσαούσα αυτή. Τέλος πάντων δείχνει ότι ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει έχει συναισθήματα ακόμη για σένα, παρόλες τις βλακίες που κάνει. Ο άντρας της κυρίας αυτής δείχνει ότι είναι στα χαμένα, δεν καταλαβαίνει τι του γίνεται. Και σένα είναι σαν να λες ότι το στυλ σου έχεις εδώ που λες ότι ήρθε ο καιρός να κοιτάξω και λίγο εμένα, αυτό.
Μ' αρέσεις εδώ, έτσι πρέπει να είσαι. Ίσως είναι και αυτό το μάθημά σου που έπρεπε να πάρεις, να κοιτάξει λίγο εσένα. Τις αλήθειες τώρα, έχουν φανερωθεί αλήθειες και σε όσους δεν έχει γίνει αυτό, θα γίνει. Άσος Ξυφών, η ψυχή σου ήταν πολύ πληγωμένη και τώρα κοιτάς να μαζέψεις τα κομμάτια σου όπως σου είπα λίγο πριν, αλλά αυτό θα το κάνεις με καθαρή σκέψη και κάτι λέει θα σου φέρει επιτυχία πάνω σε αυτό, γιατί αναζητάς την αλήθεια και επίσης ότι θα αλλάξουν και τα δεδομένα εδώ. Αυτά που ήξερες μέχρι τώρα θα αλλάξουν, θα πάρουν μια άλλη τροπή και εδώ κάποιοι από εσάς κάνετε οραματισμό, συγκεντρώνεστε πάνω σε αυτό, προσεύχεστε, κάτι κάνετε εδώ. Κάνετε ευχές, οραματίζεστε λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο να αλλάξουν τα πράγματα με τα 9 κύπελα και να έρθει επιτυχία πίσω σε εσάς, γιατί είναι σαν να χάσατε τη γη κάτω από τα πόδια σας. Να έρθει αυθονία, ευημερία, να ικανοποιηθεί ο συναισθηματικός σας κόσμος και να εναρμονιστείτε σωστά, να έρθει τέλος πάντων η ιστορία σας, εσείς και το άλλο άτομο να έρθείτε στην ίδια κατεύθυνση, να πηγαίνετε προς την ίδια κατεύθυνση, γιατί μέχρι τώρα έδειχνε ότι αλλού πηγαίνει το ένας, αλλού πηγαίνει ο άλλος. Νέα Ξύφη, νιώθει ενοχές για αυτό που έχει κάνει, ξεκάθαρα μου δείχνει ότι το έχεις δει, το πρόσωπο, ξεκάθαρα, και ίσως είδες και κάποιες κινήσεις που δεν γινόταν σε εσένα, ας πούμε, να βγαίνει πιο πολύ έξω, να κάνει κάποια δώρα, τα οποία μπορεί να μην τα έκανε σε εσένα, να έχετε κοσμήματα, να ξοδεύει κοσμήματα για αυτήν, για ένα άλλο πρόσωπο. Γενικά δείχνει ότι εσείς βλέπετε μια πλευρά αυτού του ανθρώπου που κάπου δεν σας αρέσει. Τέλος πάντων, αυτός ο άνθρωπος όμως λέει ότι το είχε πολύ μεγάλο άγχος, δηλαδή τώρα πια βλέπει εφιάλτες με όλα αυτά που σε έχει κάνει. Νιώθει πραγματικά ενοχές, έχει χάσει τον ύπνο του, άρα αυτό που μας είπε πριν με τον Άσο των Ξυφών, ότι θέλει να σου πει κάποιες αλήθειες, θέλει να σου αποκαλύψει πράγματα, ότι αλλάξαν τα δεδομένα, εδώ θα συμφωνήσω, δηλαδή επιμένουν οι κάρτες σε αυτό. Και λέει ότι κατά κάποιο τρόπο έχει κουραστεί και αυτό το πρόσωπο με αυτή την αρνητικότητα, γιατί το άτομο που έχει μπλέξει είχε αυτό που ήθελε καθαρά το χρήμα και την καλοπέραση, δηλαδή κάπως, τώρα μπερδεύτηκαν αυτοί οι δύο, τζάμπα μπερδεύτηκαν, αλλά τέλος πάντων. Και λέει ότι ο άνθρωπος σου λέει ότι θα απομονωθεί, δηλαδή θα φύγει από αυτή την κατάσταση και θα μείνει για λίγο μόνος του για να ξεμπερδευτεί. Με την Σελήνη λέει, με τους εραστές, λέει ότι τελικά καταλαβαίνει υποσυνείδητα ότι εσύ είσαι η γυναίκα της ζωής του, παρά τις βλακίες που έχει κάνει και κάποιες σχέσεις, ίσως σχέσεις που να μην είχαν μεν αξία, να ήταν για να περάσω καλά, αλλά εσάς σας έχουν δημιουργήσει πολύ μεγάλο τραύμα. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι θέλει με έναν τρόπο να τα ξαναβρείτε μεταξύ σας. Μάλιστα. Ναι, θέλει. Με τα 8 πεντάκτηνα λέει θα κάνω τα πάντα γι' αυτό. Θα κάνω λέει τα πάντα. Θα συγκεντρωθεί πάνω σε αυτό, να σε ξανακατακτήσει, να σου ξανααφοσιωθεί και μάλιστα τώρα όμως αυτή τη φορά θα κάνει πολύ σκληρή δουλειά, γιατί είπαμε ότι εσύ δεν θα το αφήσεις να περάσει έτσι αυτή τη φορά. Θα πρέπει να στο αποδείξει με κάθε τρόπο. Το λες εδώ και καιρό αυτό, άρα είσαι λίγο δυναμωμένη. Και κάτι μέσα σου λέει ότι κάτι μέσα σου, παρόλο όσο έχουν συμβεί, σε κάνει να πιστεύεις ότι αυτός ο άνθρωπος θα σε διεκδικήσει και θα κάνει μεγάλη δουλειά για σένα, δηλαδή θα προσπαθήσει να σε ξαναπείσει, να στο πω έτσι, κάπως έτσι, καταλαβαίνεις. Μάλιστα. Άρα, είμαστε σε μια πάρα πολύ καλή ενέργεια, σε εισαγωγικά, με την έννοια ότι θα παλέψει, όχι ότι τελείωσαν τα πράγματα. Όχι με αυτή την έννοια. Μάλιστα.
Όχι, αυτή είναι η σελήνη και αυτή είναι οι εραστές. Καλά, μιλάμε ανάποδα, αλλά δεν πειράζει, το ίδιο πράγμα είναι, γιατί με απαντάνε τα χαρτιά από μόνα τους. Άστα να πάνε, το διόρθωσαν, δεν έχει σημασία. Η σελήνη είχε να κάνει με τις αποκαλύψεις και τα σκοτάδια σας και είχε να κάνει ότι του αποκαλύφθηκε αυτού του ανθρώπου ότι σε θέλει, καταλαβες, ούτως ή άλλως, και όλα τον οδηγούν αυτόν τον άνθρωπο να έρθει να σε κατακτήσει. Να έρθει να σε κατακτήσει, και μάλιστα δεν οδηγείται μόνος του, οδηγείται από το φύλακα άγγελό σας. Μιλάμε τώρα για πολύ αγάπη μεταξύ σας. Πού είχε πάει, πού είχε κρυφτεί αυτή, αυτό με τις κακές ενέργειες, τι πράγμα είναι ρε παιδί μου. Έχετε το σπαθί του Αρχαγγέλου, έχετε τον Αρχάγγελο πάνω σας, έχετε πολλή ενέργεια, πολύ ισχυρή ενέργεια σε αυτή την αγάπη. Λοιπόν, τώρα, έρχεται αυτή η ισορροπία που λέγαμε στο τώρα. Όντως έχει πολύ άγχος, πάρα πολύ άγχος, 2 κάρτες μου το λένε αυτό, τα 9 ξύφη και οι 8 ράβδι, ότι έχει υπερβολικά άγχος για το πώς θα τα καταφέρει να έρθει. Σε ντρέπεται πάρα πολύ, είναι σαν να έχω τα 7 ξύφη μπροστά μου, να σε ντρέπεται, να αγχώνεται, θέλει να κάνει κίνηση, θέλει να αλλάξει τα πράγματα γρήγορα μεταξύ σας. Εσύ απ' την άλλη παραδίνεσαι στα χέρια του, μετά που είπαμε που σκληρή δουλειά που θα κάνει. Πολύ ωραία. Κοίταξε, έχεις περάσει το πένθος σου κι εσύ εδώ. Δηλαδή αυτή τη σχέση, επειδή έχει περάσει από 40 κύματα, είναι σαν να ξέρεις ότι αυτό έπρεπε να γίνει για να αναγεννηθείτε και να το πάρετε, είπαμε, τελείως διαφορετικά. Να γίνει μια καινούρια μετάβαση σε αυτή την ιστορία, να πάτε σε ένα άλλο ενεργειακό επίπεδο, και αυτό ίσως και για τους δυο σας να ήταν άγνωστο. Το θέμα είναι ότι θα ξεκινήσετε από την αρχή, τελείως από την αρχή. Έχετε μία βάση, ναι μεν, αλλά αυτό επειδή μας έβγαλε τον άσο ξυφών και τα άλλα δεδομένα, τώρα έτσι πώς θα αλλάξουν τα πράγματα, το μόνο που μένει καθαρό είναι η αγάπη σας. Δηλαδή οι χαρακτήρες θα αλλάξουν, διαμορφώνονται διαφορετικά τα πράγματα, και εσύ και το άλλο άτομο. Και εσύ έχεις αλλάξει. Μάλιστα. Αυτός γίνεται πιο θαραλέος. Πιο θαραλέος. Άρα του έλειπε το θάρρος στο παρελθόν. Γίνεται πιο ανυπόμονος για να σε κατακτήσει. Άρα εδώ κάτι έκανες εσύ. Κάτι έκανες. Δηλαδή κάπως που έχεις εξητάρει το πνεύμα του, τη σκέψη του, τον τρέλανες με κάτι. Και επειδή μου βγάζεις ξύφη, ίσως κάτι ανέβασες, κάτι έτσι έδειξες προς τον κόσμο, γιατί ήσουν ασίγουρη ότι θα το δει. Κάτι τέλος πάντων λες εδώ, κάποιες αλλαγές έχεις κάνει, γιατί πολύ σε κοιτάζει ρε παιδί μου, εκεί που κοιτούσε ένα άλλο πρόσωπο που είχε να κάνει με ομορφιές και τέτοια, και εσύ είχες λίγο παρατημένο τον εαυτό σου. Τώρα έχω 2, 3 κάρτες που βλέπω ότι κάπως έχεις ενεργοποιηθεί πάνω σε αυτό και κοιτάς τον εαυτό σου τώρα πια. Μπράβο σου, αν το κάνεις αυτό. Μπράβο σου. Λοιπόν, και τι άλλο, το άρμα, ναι, θα κάνει κίνηση και με πολύ θάρρος και πολύ συγκεντρωμένος σε αυτή την ενέργεια. Πάρα πολύ συγκεντρωμένος. Οπότε λοιπόν, τι μας λέει εδώ, ότι πραγματικά θα το φτάσει μέχρι τέλους και θα το κάνει και όσο μπορεί πιο τέλεια, να το πω έτσι. Και επίσης με το άρμα δείχνει σήμερα, στη φάση που είμαστε, ότι κάνει δάκρυα για όλα αυτά που σου έχει προκαλέσει. Μετανιωμένο πραγματικά αυτό το άτομο λοιπόν. Νάτος και ο κλέφτης που ανέφερα προχθές, θα έλεγα πριν. Εδώ είναι τελείως διαφορετική η εικόνα. Είναι εδώ που λες τώρα σε περιμένω εγώ στη γωνία, για τις προδοσίες όλες που έχεις κάνει, κάπως θα το πληρώσεις. Γιατί λες ότι εγώ τώρα πια την πονηριά σου και τη στρατηγική σου δεν θα τη δεχτώ. Είναι σαν να λες ότι ξέρω ότι θα έρθεις, το ξέρεις. Κάποια άτομα το ξέρετε πραγματικά, δηλαδή το πιστεύετε απόλυτα.
Είναι σαν λοιπόν να λες το ξέρω ότι θα έρθεις, αλλά απλά δεν μπορείς να με εξαπατήσεις αυτή τη φορά και ότι θα γίνει το δικό μου. Σε περιμένω στη γωνία γιατί ξέρω ότι καταλαβαίνεις ότι εγώ είμαι η αγάπη σου και δεν μπορείς να το βρεις πουθενά όλο αυτό. Και με τον τροχό περιμένουμε να αλλάξουν τα πράγματα, να έρθουν οι αλλαγές, να μας δοθεί λοιπόν ακόμη μια ευκαιρία, αυτό που λέγαμε πριν, ακόμη μια ευκαιρία με τον Άσο των Ράβδων και με τον τροχό να αλλάξουν όλα προς την καλύτερη κατεύθυνση εννοείται. Εντάξει, το ότι νιώθει ενοχές και κάπως εντρέπεται, 2 κάρτες γι' αυτό, 2 κάρτες, και ο κλέφτης και οι 8 ράβδοι. Επίσης το άγχος του υπερβολικό. Τι άλλο εδώ, και ότι βρίσκεται σε μία φάση να ξεκινήσει να παίρνει το δρόμο της επιστροφής, είναι συγκλονιστικό. Θα κάνει μία δράση εδώ που θα φέρει επιτυχία και όπως σου είπα έχει τώρα είναι πολύ αποφασισμένο αυτό το άτομο, έχει πολύ αποφασιστικότητα. Και τι κάνει άλλο, υπάρχουν κάποια εμπόδια από τη δική του την πλευρά, συνήθως, έτσι είναι, αλλά εδώ το βγάζει ξεκάθαρα αυτό με το άρμα. Το άρμα επειδή είναι το σπίτι, ο καρκίνος επειδή είναι το σπίτι που αντιπροσωπεύει το άρμα, έχει θέμα με μέλη της οικογένειάς του για σένα, πέρα από και το ένα άλλο άτομο που υπάρχει, ερωτικό. Είναι δηλαδή 2 τα προβλήματα. Οκ. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τώρα. Όχι, δεν θα πάρω αυτήν. Θα πάρω αυτήν. Πάμε να κάνουμε τις ερωτήσεις μας, να δούμε τι θα δούμε, πού θα καταλήξουμε. Είπαμε ότι θέλει, είπαμε ότι θα τον παιδέψεις, είπαμε ότι θα κάνει όλες τις προσπάθειες. Για να δούμε ακριβώς, να ρωτήσω για αυτές τις προσπάθειες. Ναι, λέει, τράβηξε πολύ καιρό αυτή η ιστορία και ήθελε πολύ μεγάλη προσπάθεια αρχικά από εσένα. Αλλά είναι αυτή η κάρτα που σου είπα και πριν ότι μας λες ότι το πιστεύεις. Με έναν τρόπο το πιστεύεις εδώ. Από την άλλη λέει ότι έχει να κάνει αυτό με την πάρα πολύ σκληρή ουρά. Λοιπόν, για να δούμε πάνω στη σελήνη κάποια πράγματα, όχι κάποια, όλα σου έχουν αποκαλυφθεί. Και πάνω εδώ βγαίνει ένα ταξίδι επιστροφής, άρα οι δουλειές σας επίσης μπορεί να είναι με τα ταξίδια, έτσι. Γενικά λέει ότι τώρα αλλάζει η ροή, έχω κίνηση και η ροή έχει να κάνει με το ότι πρέπει να φύγει από κάπου για να έρθει σε εσένα. Άρα τώρα να έχει γάμο επάνω του, θα μπορούσε. Πάντως γενικά δείχνει μετακόμιση, δείχνει αλλαγές. Πάνω στην κάρτα των εραστών, για να δούμε τι βγαίνει, γιατί είναι πολύ σημαντική αυτή η κάρτα, βγαίνει σταθερότητα, βγαίνει η άγκυρα. Εδώ λοιπόν είναι τώρα ότι θα νιώσεις, θα σε κάνει αυτό το άτομο να νιώσεις ασφάλεια. Είναι αυτό, αλλιώς άμα δεν νιώσεις ασφάλεια εδώ πέρα δεν θα το δεχτείς πίσω. Δείχνει ότι έχετε πάρει πάρα πολύ δύναμη από κάπου, δεν ξέρω τι σας έκανε και παίρνετε δυνάμεις τέτοιες σε ό,τι αφορά το συναίσθημα. Και είστε ένα άτομο με πολύ μεγάλες αξίες και σταθερή, και έχετε πολύ σταθερότητα στις αξίες. Και επίσης εδώ όλα αυτά τα άτομα που έχουν εμπλακεί στη ζωή σας μέχρι τώρα είναι καρμικά, δηλαδή σε αυτή την ιστορία τη συγκεκριμένη, έτσι. Δηλαδή όλα γίνανε για να υπάρξει ανάπτυξη, για να έρθει η σταθερότητα. Στο παρελθόν η ζωή σας δεν ήταν σταθερή, λέει, υπήρχαν πάρα πολλά εμπόδια. Βρήκατε λοιπόν την εσωτερική σας δύναμη και όλο αυτό έγινε που σας πήρε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, σας παίρνει πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Έχω 2 κάρτες που το λένε στη σειρά αυτό, αλλά καθαρίζει το δέντρο ζωής σας. Και όσο αφορά εσάς και τα παιδιά σας και η οικογένειά σας. Με το άρμα, κίνηση και αστέρι, είναι αυτός ο άνθρωπος πια καθοδηγείται από το σύμπαν. Το σύμπαν ποιος είναι? Το μυαλό του, το μυαλό σου, εσείς. Δηλαδή η ενέργεια σας. Αυτή η κατάσταση εδώ, αν θα την άκουγε κάποιος, θα την έλεγε ότι είναι κάτι σαν θαύμα να αλλάξει αυτή η ιστορία.
Και στο έχω αναφέρει πολλές φορές, αλλά το αστέρι αυτό το πράγμα λέει. Το θαύμα. Είτε πιστεύεις λοιπόν είτε όχι. Έτσι λοιπόν καθαρίζουν τα πράγματα. Αυτές τις μέρες θα έχεις πολύ έντονα όνειρα με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά δεν έχεις μόνο εσύ, έχει και αυτός μαζί με σένα. Η ελπίδα θα αναπτερώνεται περισσότερο. Κάτι είπαμε σας καθοδηγεί και τους δυο σας. Έχετε κάνει ευχές, 9 κύπελα και αστέρι, που ήρθε η ώρα αυτές να ολοκληρωθούν με έναν τρόπο. Και επίσης λέει ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα εμπνέεστε πάρα πολύ, εσείς που γράφετε τραγούδια, ποίηματα, σενάρια ίσως. Γενικά θα υπάρχει μεγάλη σκέψη, αλλά θα είναι πολύ ουσιαστική αυτή η σκέψη, θα βγάζετε ρε παιδί μου υλικό από όλο αυτό. Εσείς λοιπόν εστιάζετε, πάρα πολύ ωραία, εστιάζετε τώρα στη σταθερότητά σας όπως σου είπαμε τα 4 πεντάκτηνα, αλλά πάνω βγαίνει το δαχτυλίδι που είναι μία δέσμευση, έχετε δεσμό δέσμευσης με αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή ο δεσμός σας αυτός είναι συμβόλαιο για το σύμπαν. Η δέσμευση αυτή που έχετε έχει να κάνει με τις υποχρεώσεις που έχετε ο ένας προς τον άλλον ως καρμικό. Μπορεί εμείς δηλαδή να λέγαμε «Αχ, καλέ, εγώ σε άλλη περίπτωση με αυτόν τον άνθρωπο δεν θα μπλέκαμε τίποτα». Ναι, αλλά έχεις υποχρέωση σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο, όπως και αυτός μαζί με σένα. Δηλαδή δεν έχουν τελειώσει αυτά μεταξύ σας, δεν έχουν ξεκαθαρίσει. Σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, κατάλαβες. Γι' αυτό και καταλαβαίνεις ότι κάτι άλλο είναι πέρα από τη σχέση. Δηλαδή αν ήταν μια απλή σχέση μέχρι τώρα θα είχες ξεμπερδέψει 100.000 φορές. Πάμε στα 7 ξύφη, γιατί εδώ είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει έρθει και έχει φύγει από τη ζωή σου αρκετές φορές. Για να δούμε. Ναι, έβαζε πολλά εμπόδια. Μας καθυστερεί λοιπόν αυτός με το βουνό εδώ, με τα εμπόδια. Η δυσκολία λοιπόν σε αυτή την περίπτωση είναι η υπομονή σου και είσαι ένα άτομο που είχες υπερβολικά πολλά εμπόδια στη ζωή σου, πολλές καθυστερήσεις, πολλές προσπάθειες. Ποτέ δεν σου ήρθε κάτι τέλος πάντων με ηρεμία. Πάντα πάλευες γι' αυτό και αυτός ο άνθρωπος είναι ένας από τα εμπόδια σου, δηλαδή που σε έβαλε μέσα σε μία διαδικασία να παλεύεις. Και είναι σαν να λες ότι γιατί δεν έρχεται σε μένα κάτι εύκολα, γιατί το δέντρο ζωής σου ήταν μπλοκαρισμένο, γι' αυτό. Ήταν μπλοκαρισμένο από άλλους. Από τη μαμά, από τη γιαγιά, οποιονδήποτε. Λοιπόν, πάμε στον άσο των ξυφών και τα καινούργια δεδομένα. Για να δούμε εδώ, κάτι αλλάζει. Κάτι αλλάζει και αυτό που θα αλλάξει είναι ότι θα σε διεκδικήσει με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Ο τρόπος αυτός είναι, βγαίνει συνέχεια αυτή η κάρτα, είναι ότι θα τον βλέπεις μπροστά σου συνέχεια. Με έναν πάρα πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Από εκεί και πέρα συναντήσεις, να το μπουρου, να οι συζητήσεις για να τα βρείτε τέλος πάντων. Ο ίδιος θα κάνει αυτές τις κινήσεις, βγαίνει εδώ το αγόρι, που θα φερθεί αυτή τη φορά σωστά. Θα φερθεί σωστά. Και η αλήθεια είναι ότι κοιτάζει τα λάθη του και κοιτάζει τους κύκλους που κλείσατε και στο τέλος βλέπεις, τώρα πάει κάπως ανάποδα αλλά δεν έχει σημασία, βλέπεις το αστέρι τον καθοδηγεί, έχει βγει πάνω στο άρμα και με τον υπότιξη φων και με τον κύριο που μας τον εμφανίζει ως gentleman τώρα, κοιτάζει αυτός τις βλακίες όλες που έχει κάνει και τον πόνο που σε έχει προκαλέσει, το βλέπει κατάματα αυτό, δηλαδή αναγνωρίζει τον πόνο που σου έχει προκαλέσει. Αυτό είναι θλιβερό για αυτόν, γιατί όταν υπάρχει αληθινή αγάπη, μπορεί να γίνονται διάφορα, αλλά στο τέλος, άρα σημαίνει ότι ξυπνάει αυτός ο άνθρωπος, βλέπει το κακό που κάνει κάποιος στον άλλον. Πάμε στα 6 πεντάκτηνα. Έρχεται πίσω δυνατός
πολύ δυνατός και είναι ένα άτομο ίσως που έχει μια εξουσία. Επίσης είναι ότι μπορεί να κάνεις και κάποια γνωριμία και να σε διεκδικήσουν 2 άντρες. Αυτός με την επανασύνδεση που συζητάμε και ένα καινούριο πρόσωπο. Έτσι είναι αυτά. Εκεί που είμαστε μόνοι μας και δεν τρέχει τίποτα και περιμένουμε, τσουπ, εμφανίζεται και ένα άλλο πρόσωπο εδώ. Εκεί, ας πρόσεχε. Λοιπόν, με τον τροχό δείχνει ότι, για να δούμε τι θα γίνει εδώ με τον τροχό. Ο τροχός είναι, είπαμε, ο τροχός της τύχης, κάτι πολύ καλό. Στην αγάπη, ορίστε. Δες εδώ, ξεπερνιούνται τα εμπόδια στην αγάπη, γιατί δυναμώνει και ξυπνάει το αγόρι. Άρα κάπου κοιμόταν τον ύπνο του δικαίου. Πάμε να δούμε για τις ευχές που έχετε κάνει εσείς για όλα αυτά, γιατί έχετε ευχηθεί εδώ. 9 κύπελα, το 9 είπαμε πριν το δεκάρι είναι, άρα είμαστε σε μια φάση που πλησιάζουν όλα. Ακριβώς αυτό λέει και εδώ, είμαστε στη φάση που τώρα παίρνει αποφάσεις αυτός ο άνθρωπος. Βασικά μέσα του τις έχει πάρει πολύ πιο πριν, απλά τώρα τις συνειδητοποιεί. Τώρα ξυπνάει και συνειδητοποιεί και τα λάθη και ότι πρέπει να αλλάξει. Δηλαδή ότι δεν ήσουν εσύ η αιτία, είχε κάποια θέματα να λύσει, είτε ψυχολογικά είτε μορουδιακά που λέω εγώ να οριμάσει. Λοιπόν, είπαμε ότι βλέπει τον πόνο που σου έχει προκαλέσει. Κοιτάζει το σπίτι σου λοιπόν, κοιτάζει τη ζωή σου τώρα, άρα μπορεί να τον δεις μπροστά στο σπίτι σου ή να χτυπήσει την πόρτα, βλέπεις δίπλα είναι, τάκ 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 να χτυπήσει ή να τον δεις ένα στενό γύρω από το σπίτι σου. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Γύρω από σένα θα γυρίζει, γύρω. Με τα νέα ξύφη μας λέει ότι νιώθει ενοχές και σαν να έχει καταλάβει ότι το ξέρεις τώρα πια. Και είναι, λέει, το έκανα γιατί ήμουν πολύ φαντασμένος, μεγάλη φαντασία, αλλά με την κακή την έννοια φαντασία. Για να δούμε εδώ, έχουμε και την άλλη εδώ πέρα που χαίρεται. Ναι, αυτό λέει και μάλιστα για κάποιους μπορεί εξαιτίας αυτής της γυναίκας να χωρίσατε με πάρα πολύ σκληρό τρόπο, με πολύ σκληρά λόγια αρχικά, πάρα πολύ σκληρά λόγια και τα σκέφτεται και αυτά. Επίσης λέει ότι αυτή η γυναίκα που σας έφερε τα εμπόδια έβαζε λόγια, μπορεί να έβαζε λόγια, άμα είναι πρόσωπο που το ξέρεις, μπορεί να σου μιλούσε για αυτόν τον άνθρωπο με λόγια, να σου βάζει λόγια και σε αυτόν έλεγε λόγια για σένα. Ναι. Τέλος πάντων, δεν μπορούσατε να τα αντιμετωπίσατε τότε τα προβλήματα. Ήταν όσες συζητήσεις και ξεκαθαρίσματα να κάνατε, καταλήγατε σε εντάσεις και σε διαφωνίες. Δεν μπορούσατε να βρείτε άκρη με τίποτα. Παρ' όλα αυτά λοιπόν είπαμε ότι νιώθει αυτή την ενοχή, το ότι δεν μπορεί να σε κοιτάξει στα μάτια, για να δούμε. Παρ' όλα αυτά έλαβε γνώση αυτός ο άνθρωπος, έλαβε μεγάλη γνώση όλο αυτό το διάστημα με τα βιβλία και λέει ότι και τι ρόλο έπαιξε αυτή του αποκαλύφθηκε και ότι έπρεπε να εκπαιδευτεί, να προπονηθεί, να καταλάβει, παίρνει ένα μάθημα ρε παιδί μου, ότι αυτό το άτομο που έχει δίπλα του κάτι θα κάνει, για να δω τι θα κάνει, γιατί τώρα εδώ πέρα λέει παίρνω ένα μάθημα, τι θα κάνει, για να δούμε, θα του δημιουργήσει ένα πύργο, τα μαθήματα, αυτό που σου λέω, ακριβώς αυτό. Κάτι θα χαθεί ξαφνικά μέσα από αποκαλύψεις, να γιατί έχουμε με ανατροπή, να στο πω έτσι, και λέει ότι αλλάζουν τα δεδομένα. Υπάρχει μια ανατροπή λοιπόν εδώ μέσα από αποκαλύψεις που θα ξυπνήσουν αυτόν τον άνθρωπο εδώ και θα δουν τον πραγματικό της ρόλο και μάλλον εδώ με έναν τρόπο κάπως να το ζουνε αυτό. Ειδικά αν είναι ηχθής αυτός, ναι, βλέπει την απιστία. Εσύ εύχεσαι να καθαρίσουν όλα, να φανερωθεί σε αυτόν τον άνθρωπο τι ρόλο παίζει αυτή η Αλεπού. Αλλά αυτή η Αλεπού, πέρα από τα λόγια που έχει πει, είναι και άπιστη. Απιστή.
πάνω στη σταθερότητα βγαίνεις εσύ, γιατί εσύ λες είσαι ένα σταθερό άτομο με σταθερές αξίες και πάνω στην γνώση, να σου το πω έτσι, να δούμε τι βγαίνει, βγαίνει ο ήλιος. Ακριβώς αυτό, δηλαδή αυτό που παρακαλάς, αυτό βγαίνει. Α, βλέπεις, να το και το φίδι μου είναι στο χέρι που λένε. Βγήκε έξω από τα χαρτιά σου, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Άρα εσύ την κοιτάς ναι μεν κατάματα, γιατί εσένα είπαμε σου έχει εμφανιστεί τι ρόλο έπαιζε αυτή η ιστορία. Έχει αυτή τώρα, αυτή τη στιγμή γίνονται πράγματα μεταξύ τους, γι' αυτό τη βγάζει αυτήν κεντρικιά. Εσύ της γυρίζεις την πλάτη, γιατί είπαμε ότι ειδικά καλά αν είναι φίλη σου, όχι την πλάτη μόνο της γυρίζεις, τέλος πάντων. Εσύ της γυρίζεις την πλάτη, εσύ ξέρεις την αλήθεια, περιμένεις να φανερωθεί, θα βγει το δέρμα αυτήν, θα φανερωθεί η πραγματικότητά της και με το αστέρι κιόλας, τι γίνεται εδώ, μας καθαρίζει το κάρμα, η αλεπού, η πονηρή, μέσω αυτήν το καθαρίζουμε, γι' αυτό δεν την πούμε και ευχαριστώ στο τέλος, το έχω πει πολλές φορές αυτό. Και όλα, όπως σου είπα, είναι καθοδηγούμενο από το σύμπαν για να ξεπεραστούν όλα τα εμπόδια, γιατί θα πριτανεύσει η αγάπη, γιατί δες λίγο, μπορεί να είστε και οι δύο σε διλήμματα, ο ένας γιατί φοβάται, ο άλλος γιατί δεν έχει αποφασίσει ακόμα, και σου λέω όμως το υποσυνείδητό του είναι αποφασισμένο. Κοιτάτε τον ήλιο που είναι εξαιρετική ενέργεια στην αγάπη. Άρα τελειώνουν τα βάσανα, δίνετε την ευκαιρία. Αυτό το φίδι του με ενδιαφέρει να ασχοληθώ μαζί της, τι θα γίνει και πώς θα γίνει. Σε κάποια φάση όμως κάποιο άνοιγμα ίσως ασχοληθώ, δηλαδή να ρωτήσω τι θα γίνει με αυτό το φίδι παρακάτω στη ζωή της και ποιοι ήταν οι λόγοι που μπήκαν στη ζωή σου. Σήμερα δεν θα το κάνω γιατί δεν προλαβαίνω. Θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα βίντεο ακόμη, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, γράψε ένα σχόλιο, πάτα ένα like, πάτα ένα hype, είναι Δευτέρα σήμερα, έχεις 3 ευκαιρίες. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έτσι, και να προσέχεις πάρα πολύ ποια social ακολουθείς, σου το λέω συνέχεια, θα κοιτάς να υπάρχουν κάτι χιλιάδες ακόλουθοι, να μην είναι 1-2 χιλιάδες, δεν είναι δικά μου αυτά, είπαμε, κλέβουν και τα βίντεο μου και το σήμα μου και τα λοιπά, όπως το κάνουν σε όλους, οπότε έχει λίγο το νου σου και θα θυμάσαι ότι εγώ δεν στέλνω σε κάποιον τίποτα, δεν στέλνω σε κανέναν στο Messenger να του πω, κοίταξε να δεις, εγώ θα σε βοηθήσω για τέτοια, εντάξει. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις.